Γεια σας. Δεν ξέρω τι σκατά έπαθε το μικρόφωνο και δεν έμπαινε. Θα κάνει ολόκληρο βίντεο και δεν μου αφήνει. Όχι το μικρόφωνο, υπολογιστής, δεν ξέρω, δεν έμπαινε. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πήγαν τζάμπο όσο είπαμε. 16 λεπτά βίντεο πάει. Καταστράφηκε. Εδώ θα δείτε τις δεξιότητές μου. 140 δύναμη, 230, 277 μυαλό και διαίσθηση 195. Εδώ πέρα, πριν λίγο έφτιαξα την ομάδα και στο βίντεο είχα γράψει αυτά εδώ. Εντάξει, ξέρω δεν είναι πολλά, αλλά εντάξει, καλά θα ήταν να φαινόταν στο βίντεο. Σημειώσεις το βράδυ βάζουμε εργασία 5 με 6 ώρες το λιγότερο. Όταν η ομάδα έχει πάνω από 5.000 coin δεν χρειάζεται να δίνετε κέρματα, να τα κρατάτε για τις δεξιότητες σας. Ευχαριστούμε που μπήκατε στην ομάδα μας. Λοιπόν, πρώτος κανόνας, δεν βρίζουμε. Δεύτερος κανόνας, βρίζουμε 100 coins όταν μπαίνουμε στην ομάδα. Ποιος θέλει, τέλος πάντων. Λοιπόν, πατήστε pause για να το δείτε εδώ και pause για να το δείτε εδώ. Δεν τα λέω άλλη φορά. Και λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν ήταν μεγάλο. 1:39. 1:39. Έλα ρε φίλε, έλεος. Λοιπόν, 227. Μπα, όχι. Κατεβάζει αρκετά. Και λοιπόν δεν έχω τίποτα άλλο να σας δείξω. Είχα κάνει μάχες στο προηγούμενο βίντεο. Είδα τη θέση είμαστε στο πρωτάθλημα. Είμαστε έκτη θέση. 5.300η θέση. Τέλεια. Λοιπόν, περιμένετε λίγο, μπας και μπω και στο άλλο, μπας και κάνω βίντεο και στο άλλο. Λοιπόν, ωραία, Hero Zero. Να πούμε λίγο και σε αυτό να δείτε το κανονικό μου Hero. 100, 20. Έχω φτιάξει και εδώ ομάδα, αλλά την παράτηση είχα δώσει 400 donuts. Έκανα μια χαζομάρα. Άρχισα να σβήνω τα πάντα. Κάνουμε λίγο βίντεο και σε αυτό. Θα δείτε την ομάδα που είμαι τώρα, τι level είμαι. Δεν είμαι πολύ, μου φανταστείτε. Είμαι 94 level, άχρηστα skills. Πραγματικά ομάδα μου τέλεια. Τέλεια όμως. Κόνδωρε. Με κάνουν. Παίζουμε ότι με κάνουνε. Δεν με κάνουν ακόμα. Τέλος πάντων, έχω δωρήσει ένα donut και 78.332 coins. Πάμε να κάνουμε και εδώ πέρα όσες επιθέσεις μπορούμε. Alex Star. Είμαι ο πρωταθλητής. Ο πρωταθλητής. Είμαι εγώ. Πώς κυνηγάω αυτή τη φορά? Όχι. Ναι, πάμε και στο Mario 36. Βλέπω να χάνουμε όμως από το Mario 36. Και ο βοηθός μου, έχω καλό βοηθό, εντάξει, δεν μπορώ να πω με βοηθάει ο βοηθός μου. Τι πατώρα, τι πέταξα πάλι. Λοιπόν, τέλος πάντων,
Ο αρχηγός της ομάδας μας είναι ο Φορφόλιας και είναι αυτός εδώ πέρα, αντιπάξ εδώ, ο αγαπημένος μου παίκτης στο Hero Zero, στο GR12, στο GR10 και λέω, και η Κατζέλα είναι πιο δυνατή, αλλά εντάξει, βλέπετε εδώ πέρα επικό, όχι σπάνιο. Αλλά εντάξει, λοιπόν θα σας δείξω μια στρατηγική. Το μυστικό είναι να κατεβάζετε δύναμη, χαμηλά δύναμη, υψηλά, να έχετε υψηλά την αντοχή σας. Τώρα θα κάνουμε μια επίθεση, κάνουμε εδώ πέρα, πριν έχασα που έκανες αυτόν οπότε όχι. Πάμε εδώ πέρα, 95 level και χάσαμε. Ναι ρε χάσαμε, έχετε κανένα πρόβλημα? Ναι ρε χάσαμε, ναι χάσαμε. Έκανα εγώ βλακή. Γιατί δεν έβαλα αυτούς τους πύραυλους, γιατί τους αγόρασα ρε. Κόντορες, πάμε να δούμε σε ποια θέση κόντορες. Ανεβήκαμε καθόλου. Πάμε στις top 10 ομάδες. Κατεβαίνουμε, X-Men, 14η. Κοίτα, δεν πίστευα ποτέ ότι θα μπω στις κόντορες. Αν και μου είπε μία φίλη μου ότι μπορώ να μπω στους X-Men. Έχει φίλους που είναι μέσα. Αλλά δεν θέλω. Δεν καταλείπω την ομάδα μου. Ναι, δεν καταλείπω την ομάδα μου. Δεν την αλλάζω με τίποτα. Κόντορες είναι η καλύτερη μου. Κάποια στιγμή θα πάει στους top 10 και δεν θα είναι μόνο top 10, θα είναι στους top 3. Δηλαδή, εδώ που λέει is the limit, κάτι τέτοιο. Εδώ πέρα, σε αυτή τη θέση, κάπου εδώ, σε αυτή τη θέση που αυτή, θα είμαι... Βάζω παράδειγμα εδώ. Ναι, σε αυτή τη θέση που είναι αυτός εδώ θα είμαι εγώ κάποια στιγμή. Θα είμαι εγώ. Και αυτός θα είναι εκεί που είμαι εγώ. Δεν ξέρω πώς το κάνω, αλλά θα το κάνω. Γι' αυτό τα λέμε την επόμενη. Και πάμε... ολοκληρώθηκε η αποστολή μας. Ωραία. Λοιπόν... Ωραία. 15 καρπούζια μάχης αύριο στις 12. Μπείτε μέσα να γίνει χαμός, να παίξουμε. Να μιλήσουμε. Να παίξουμε και να μιλήσουμε. Γεια σας.